Τι έχεις? Δεν ξέρω πια τι να κάνω. Επιβίου θέματος. Παπά, πρέπει να μιλήσω. Τι στιγμή τι κάνω. Εννοώ σοβαρά. Είναι η τρίτη κοπέλα που σου φέρνει. Δεν την έχω ανάγκη αυτή. Δεν έχω ανάγκη. Δυσκολεύτηκα πάρα πολύ να την βρω, να το ξέρεις. Δεν βρίσκονται εύκολα. Την βρήκα καλή, ευγενική, με καλούς τρόπους και τώρα δεν θέλει να ξανάρθει εδώ με τίποτα. Άκουσες αυτό που σου είπα. Μου κλέψε το ρολόι μου, Άννα. Το ρολόι μου. Το από πάντα δεν αγαπούσα. Είναι συναισθηματικό το θέμα. Αλλά πάλι αυτό τώρα τι ιστορία είναι. Θα πάρω τηλέφωνο την Άννα, την κόρη σας. Ξέρω ποια είναι η κόρη μου. Την ξέρω. Εσείς την γνωρίζετε. Θέλω να πω γνωρίζετε την Άννα. Είμαι ο άντρας της. Ο άντρας. Από πότε? Σχεδόν 10 χρόνια. Όπου πέρασαν τόσα χρόνια, Πώς περνάει ο καιρός έτσι, Εγώ νόμιζα ότι είχατε χωρίσει. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Δεσποινής, είστε πανέμορφοι. Μερσή. Κάπου έχουμε ξανασυναντηθείτε. Όχι. Δεν σας βλέπω. Παπά, η ώρα έχει έρθει να μας γνωρίσει, να δει πώς περνά στη μέρα σου και να δούμε με ποιον τρόπο θα μπορούσε να μας βοηθήσει. Α, εξαιτίας της κοπέλας. Ποιος κοπέλα? Το σωπό μας. Φλόρα. Δεν θυμάμαι το όνομα της. Αυτή που θέλει να φέρει εδώ η γυναίκα σου για να το βοηθάει, γιατί είστε ότι εγώ δεν τα καταφέρνω μόνος μου, λες, και έχω εκείνη... Αλλά... Πιέρ, το βλέπετε και μόνος σας ότι δεν είμαι έτσι, δεν είναι τα χέρια μου, τα πόδια μου. Δείτε εδώ. Δεν κατάλησα πια και... Αλλά η γυναίκα σου εκεί της έχει πει η ιδέα αιμονή. Θέλει να με κλείσει σε ίδρυμα για... Αλλά ξέρω γιατί το κάνει τώρα. Λοιπόν, πήγε καλά, Ναι, μια χαρά. Συμφωνείς, παπά? Ποιο πράγμα? Η συνάντηση με τη Λόρα, πήγε καλά. Πολύ καλά, πάρα πολύ καλά. Την έκανες και γέλασε. Εγώ? Ναι. Σε βρήκε πολύ χαριτωμένο. Σε βρήκε πολύ γοητευτικό. Ιδιαίτερος χαρακτήρας, αλλά πολύ γοητευτικός. Ακριβώς τα λόγια της. Δεν πειράζει τώρα. Καθυστερήσει λίγο να πάω τα πάνω. Κάπως κάνετε έτσι. Τι ώρα είναι άλλος? Τι ώρα και τα Πού είναι θάματα. το ρολόι μου? Πού είναι το ρολόι μου? Α, το ρολόι μου! Η κόρη σας δεν είναι εδώ, Ανδρέ μου. Όχι, πού είναι? Αν θυμάστε, η κόρη σας ζει στο Λονδίνο.